παρά ένας μικρομέτωχος και εργαζόμενος. Λοιπόν, όσον αφορά τα οικονομικά αποτελέσματα, θα σταθώ σε ένα σημείο, σε αυτό που ανέφερε και ο Διευθύνοντας Σύμβουλος στην αρχή, ότι το χρηματιστήριο με την υπερβολή του capital controls αναγκάστηκε να κλείσει για 7 εβδομάδες. Παρ' όλα αυτά, ερχόμαστε σήμερα εδώ και βλέπουμε ότι η ΕΧΑΕ κλείνει το 2015 με 9 εκατομμύρια κέρδη. Παράλληλα, δίνει μέρισμα στο μέτοχο 10 λεπτά αναμετοχή και επίσης θα επιστρέψει κεφάλαιο 22 λεπτά αναμετοχή. Θα αποφασιστεί στην επόμενη, όπως είπαμε, Γενική Συνέλευση. Παράλληλα τρέχει και το πρόγραμμα απόκτησης αγοράς ιδίων μετοχών, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, που άργησε μεν να τεθεί σε εφαρμογή λόγω των οικονομικών αυτών εξελίξεων που είχαμε το 2015. Ξεκίνησε μόλις το Φλεβάρι του 2016 και μόλις σε 3 μήνες έχει ήδη από το 10% που υπάρχει στην απόφαση της προηγούμενης Γενικής Συνέλευσης, ήδη έχει καταφέρει να πάρει το 2,5%. Μέχρι το Μάιο δηλαδή του χρόνου, με το ρυθμό που πάει, σίγουρα θα το 10% που έχει ως απόφαση θα το επιτύχει. Έτσι, ο μέτοχος δεν νομίζω να μην είναι ευχαριστημένος, θα πρέπει να είναι υπερευχαριστημένος από την εξέλιξη των πραγμάτων και θα δω πως λίγες εταιρείες στην Ελλάδα στη δεδομένη οικονομική συγκυρία φέρουν τέτοια αποτελέσματα και έχουν τέτοιες αποδόσεις στους μετόχους. Θα ρωτούσε κανείς πού οφείλεται αυτό. Η εύκολη απάντηση είναι ότι οφείλεται σε μια χρηστή διοίκηση και τα εύσημα προφανώς θα πρέπει να τα πάρει το Διοικητικό Συμβούλιο, ο Διευθύνοντας Σύμβουλος, ο Πρόεδρος, αυτοί που διοικούν αυτήν την εταιρεία. Είναι μόνο αυτοί που τα αξίζουν τα εύσημα. Νομίζω πως δεν είναι οι μόνοι. Υπάρχουν και άλλοι που αξίζουν τον έπαινο των μετόχων και αυτοί δεν είναι άλλοι παρά οι εργαζόμενοι. Δεν ξέρω, θα μπορούσε κάποιος να πει ότι θα αρχίσει τώρα και θα συζητάς και θα μας λες, θα μας πεις για τους εργαζόμενους. Γιατί όχι. Είναι πρώτη τάξη ευκαιρία να τα πω στην ύφη για να τα ακούσει και η πεθερά. Λοιπόν, σε αυτή την εταιρεία, για όσους δεν γνωρίζουν, υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι δίνουν και την τελευταία αιχμάδα που έχουν με απαράλληλο ζήλο εργάζονται νυχθημερών, θα έλεγε κανείς, χωρίς καθημερινές και σχόλες και πρωτοχρονιές και Πάσχα, καθολικά και ορθόδοξα και 15 Αύγουστους, καθαρές Δευτέρες και όλες τις αργίες. Άρα, θα πρέπει να δούμε, να προσυλλοθούμε και να δούμε και ως μέτοχοι αυτούς τους εργαζόμενους. Να τους προσέξουμε και να τους ακούσουμε τι έχουν να μας πούν. Θέλω να τονίσω ότι τα προηγούμενα χρόνια, από τότε που η Ελλάδα μπήκε σε αυτή τη μέγενη των μνημονίων, οι εργαζόμενοι έχουν υποστεί 2 φορές μειώσεις και έχουν γίνει και κάποιες οικειοθελείς αποχωρήσεις. Έτσι, το λειτουργικό κόστος της εταιρείας έχει αισθητά πέσει από αυτές τις ενέργειες. Εν πάση περιπτώσει, στη τελική ανάλυση, οι εργαζόμενοι είναι εκείνοι που με την καθημερινή τους προσπάθεια επιτυχάνουν τα επιθυμητά αποτελέσματα για την εταιρεία. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, η αναλογική πορεία του ομίλου καθιστά απαραίτητη την εξασφάλιση ενός
όσο δυνατόν πιο αναβαθμισμένο επίπεδο εργασίας για αυτούς, τόσο από την άποψη των παροχών, όσο και από την άποψη ενός ασφαλούς εργασιακού περιβάλλοντος. Και πώς θα επιτευχθεί αυτό το εργασιακό περιβάλλον? Οι εργαζόμενοι έχουν τις προτάσεις τους. Προσφάτως, στις 20 του Απρίλη, ο σύλλογος μας έκανε αρχιερεσίες. Από αυτές τις αρχιερεσίες προέκυψε ένα νέο ΔΣ, του οποίου προείσταμε. Στη γενική μας συνέλευση, μάλλον η Γενική Συνέλευση του Απριλίου και το νεοεκλεγές Διοικητικό Συμβούλιο έχει εξουσιοδοτήσει εμένα να σας μεταφέρω τις αποφάσεις, οι οποίες συμπληρώνονται σε 3 σημεία, σε 3 ζητηματάκια. Το πρώτο ζήτημα έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός επαγγελματικού ταμείου ασφάλισης. Το λεγόμενο δεύτερο πυλώνα, αυτό που θα έρθει να αντικαταστήσει τα επικουρικά ταμεία. Σε αυτό το ζήτημα, που είναι ένα χρόνιο αίτημά μας, πρέπει να ομολογήσουμε ότι η διοίκηση έχει σταθεί αρρωγός μέχρι στιγμής. Έχει σταθεί από πέρυσι την Άνοιξη μια ομάδα εργασίας αποτελούμενη από εργαζόμενους και στελέχη της εταιρείας και έχει προχωρήσει αρκετά σε σημείο που θα μπορούμε να πούμε ότι είμαστε στο τέλος των εργασιών του και θα προχωρήσουμε στην επίτευξη αυτού του σκοπού. Και ευελπιστούμε, εάν επισπεύσουμε τις προσπάθειές μας, στο 4ο τρίμηνο αυτού του έτους να πραγματοθεί. Το δεύτερο θέμα έχει να κάνει με ένα και πάλι χρόνιο αίτημά μας, αυτό της Εθνικής, της Επιχειρησιακής Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας. Το 2014, σε αυτή την αίθουσα, στην Γενική Συνέλευση, το είχε ξαναθέσει το θέμα αυτό και θυμάμαι τότε ο πρόεδρος, ο κ. Γιουργάρας, με είχε διαβεβαιώσει ότι θα ξεκινήσουν οι συζητήσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Δυστυχώς δεν έγινε και δεν της μπορούσε τώρα να θέσουμε θέματα γιατί και πώς και ποιος ευθύνει. Το προσπερνάμε, το τι έγινε μέχρι στιγμής και το επανατοποθετούμε, το ζήτημα της Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας. Και απευθύνουμε, κύριε, πέρα από τους μετόχους, στους διοικούντες αυτής της επιχείρησης, οι οποίοι δεν είναι άλλοι παρά αποτελούν, το ΔΣ αποτελείται από τι, από ποιους? Από κορυφαίους τραπεζίτες, από διακεκριμένους πανεπιστημιακούς και από άλλους παράγοντες της κεφαλαίου αγοράς. Και στέκουν περισσότερο στα μέτρα ΔΣ και τους ζητώ να σκύψουν πάνω στο αίτημά μας, γιατί σε επιχειρήσεις τους, στα δικά τους μαγαζιά, ξέρουμε καλά ότι υπάρχουν κανόνες. Υπάρχουν και κλαδικές συμβάσεις, οι μόνες που έχουν αντέξει όλη την περίοδο που οι εργασιακές σχέσεις πάνε από το κακό στο χειρότερο. Παρ' όλα αυτά, στις τράπεζες υπάρχουν συμβάσεις. Η κλαδική σύμβαση ΟΤΟΕ και παράλληλα η κατά τράπεζα επιχειρησιακή σύμβαση, η οποία είναι καλύτερη από την κλαδική. Αναρωτιέμαι αν αυτή η τραπεζική είναι σε θέση να αρνηθούν το αίτημά μας αυτό.
και θα ήθελα να ακούσω αν έχουν αντίρρηση, για ποιο λόγο αντιδρούν. Δεν το γνωρίζω. Αλλά είναι να προστάξεις ευκαιρία από εδώ και πέρα να, αν θέλουν και τα μέλη του Ειδικού Συμβουλίου, μπορούμε να το κοινοποιήσουμε μέσα σε άχρηση τι ακριβώς ζητάμε, και δεν είναι παράλογα πράγματα. Μην φανταστείτε ότι εδώ οι συνδικαλιστές του Δημαστηρίου πολιτεύονται ως, πώς να το πω, δεν είπαμε τζίδες, μην του πάμε δηλαδή, που σκέφτονται καταλήψεις κλπ. Απέναντίας. Πάντα, όλα αυτά τα χρόνια, προτιθόμασταν με μια μετριοπάθεια και προσπαθούσαμε να βρούμε. Παρακαλώ. Μάλιστα κύριε, και εγώ είμαι μέτοχος και εργαζόμενος. Ωραία. Λοιπόν, ολοκληρώνω εφόσον ενοχλούν και κάτι μέρος. Λοιπόν, το τρίτο θέμα, για να κλείνουμε, έχω και τρίτο, ναι. Λοιπόν, το τρίτο θέμα, κύριε μέτοχε, κύριε συνάδελφε, θα το πω είτε θέλεις είτε δεν θέλεις. Λοιπόν, δεν θέλεις να ακούσεις, μπορείς να αποχωρήσεις. Τελείωσε. Λοιπόν, προχωράω στο τρίτο θέμα. Έχει να κάνει με την απόφαση της προηγούμενης Γενικής Συνέλευσης για το πρόγραμμα αγοράς ιδίων μετοχών. Λοιπόν, όπως είδαμε προχωράει καλά και σας διαβάζω επιλέξει την απόφαση της προηγούμενης Γενικής Συνέλευσης, η οποία έλεγε παιδί μου ότι συντομεύω, κύριε Πρόεδρε. Ναι. Για να πάρεις και τις απαντήσεις. Βεβαίως. Λοιπόν, λέει 99% πάμε και αυτή η απόφαση. Προτείνεται τουλάχιστον 99% των ιδιών μετοχών που θα αγοραστούν να ακυρωθούν. Το υπόλοιπο, ναι, το υπόλοιπο 95%, το 5% δηλαδή μπορεί, λέει, η απόφαση να διανεμηθεί στο προσωπικό. Λοιπόν, αυτό που ετούμαστε εμείς, με λίγα λόγια, με δύο λόγια, είναι το εξής. Οι εργαζόμενοι, το Διοικητικό Συμβούλιο, στην επόμενη Γενική Συνέλευση της ΕΧΑΕ, να εισηγηθεί στους συμμετόχους αυτό το 5% να διανεμηθεί, να ορφαστεί η διανομή του στο προσωπικό και να επιβραβευτούν οι προσπάθειές του όπως επιβραβεύονται όλοι οι μέτοχοι που κρατάνε τις μετοχές σε αυτή την εταιρεία. Ευχαριστώ πολύ.